Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ όσους έχουν ήδη κάνει την είσοδό τους. Σας περιμένουμε λίγα λεπτά μέχρι τις και 5 για να ξεκινήσουμε. Να πούμε καλημέρα ξανά για τους υπόλοιπους που βλέπουμε ότι συνδέθηκαν. Περιμένουμε μέχρι και 5 για να έχουν συνδεθεί και οι υπόλοιποι καλεσμένοι και ξεκινάμε. Οκ. Οπότε νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Αρχικά να σας ευχαριστήσουμε όλους όσοι έχετε κάνει την εγγραφή σας και έχετε μπει στο συγκεκριμένο webinar, το οποίο εννοείται ότι θα γίνει recorded και μπορείτε να το δείτε και στη συνέχεια. Και όσοι φυσικά δεν έχουν μπορέσει να μπουν. Φυσικά η live παρουσία σας είναι σημαντική, γιατί μπορούμε να έχουμε κάποια αλληλεπίδραση σε περίπτωση που έχετε κάποια απορία. Θα χαρούμε πολύ να την καλύψουμε. Είμαστε η Altair Engineering μαζί με την Προσομειώνω. Η Προσομειώνω ουσιαστικά είναι ο επίσημος partner μεταπολιτής της Altair για την Ελλάδα και την Κύπρο.
Εγώ είμαι ο Γιώργος Σωτηριάδης, Account Manager για την Alter στην Ανατολική Ευρώπη, υπεύθυνος για τις πωλήσεις. Μαζί μου, σαν panelist, είναι και ο Νίκος Καραγκούνης, CEO της Προσομειώνω, και ο Γιώργος Τσολακίδης, Application Engineer από την Προσομειώνω, ο οποίος Γιώργος θα έχει τη χαρά να σας παρουσιάσει ορισμένες από τις λύσεις μας και τις εφαρμογές της προσομείωσης στον τομέα του Aerospace και Defense. Έτσι, πολύ εισαγωγικά, να πούμε ότι αυτό είναι το δεύτερο webinar από μια σειρά την οποία έχουμε ξεκινήσει. Το προηγούμενο έγινε τον προηγούμενο μήνα, στα τέλη του Ιουνίου, όπου ήταν ένα πολύ εισαγωγικό ουσιαστικά για το ποια είναι η Alter, ποια είναι η παρουσία της παγκοσμίως, καθώς επίσης και το τι είναι πρακτικά η προσομείωση και πώς μπορεί μια εταιρεία να υποφεληθεί από το simulation σε πολλά διαφορετικά industries. Πρακτικά, τα ωφέλη της προσομείωσης, τα κυριότερα ωφέλη είναι δύο. Το ένα είναι εξοικονόμηση κόστους, πάρα πολύ σημαντικό, και το δεύτερο είναι εξοικονόμηση χρόνου. Αυτό συμβαίνει διότι όταν μια εταιρεία, για παράδειγμα, θέλει να κατασκευάσει κάποια prototypes, κάποια πρωτότυπα, μπορεί να το κάνει μέσω των λογισμικών της Alter, στον υπολογιστή, ούτως ώστε να μπορέσει να εξοικονομήσει πάρα πολύ χρόνο συγκριτικά με το αν το έκανε στο φυσικό κόσμο. Η Alter, επομένως, παρέχει αυτά τα λογισμικά προσομείωσης. Ξαναλέω, σε πάρα πολλά διαφορετικά industries. Δεν είναι μόνο το aerospace και το defense που θα δούμε σήμερα, και στο automotive. Φυσικά, προσομείωση μπορεί να αντιστοιχίσει σε οποιοδήποτε τομέα της ανθρώπινης δραστηριότητας, στο manufacturing, στο marine κτλ. Η Alter έχει πολύ δυναμική παρουσία στο aerospace και defense, και στην Ελλάδα έχουμε πολύ καλές συνεργασίες, έχουμε πελάτες, κάποιοι από τους οποίους ίσως είστε και σήμερα μαζί μας. Οπότε νομίζω ότι είναι καλό φυσικά να μας γράψετε τις απορίες σας. Στη συνέχεια θα έχετε και τα emails από όλους μας, σε περίπτωση που θέλετε να έρθετε σε επαφή. Έτσι, πολύ επιγραμματικά, η Alter στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή αριθμεί στα περίπου 130 με 140 άτομα προσωπικό. Έχουμε 2 γραφεία στη Θεσσαλονίκη και ένα γραφείο στην Αθήνα, ενώ παγκοσμίως έχουμε παρουσία σε περισσότερες από 25 χώρες. Συνολικά είμαστε 3.500 περίπου η ομάδα της Alter, και η ομάδα αυτή συνεχώς μεγαλώνει, διότι είναι πάρα πολύ δυναμική η ανάπτυξη της προσομείωσης του simulation σε όλο τον κόσμο, και το καταλαβαίνουμε αυτό βλέποντας και ουσιαστικά την πάρα πολύ μεγάλη γκάμα από πελάτες τους οποίους διαθέτει η Alter, περισσότεροι από 20.000 πελάτες παγκοσμίως, όπως ξαναλέω, και στο automotive και στο aerospace, αλλά και σε πολλούς άλλους τομείς, όπως είναι, ας πούμε, η ενέργεια και το marine, αλλά και άλλα industries, τα οποία ίσως ενδιαφέρουν και ορισμένους από εσάς. Επίσης, η Alter, κάτι τελευταίο που θέλω να προσθέσω, είναι ότι έχει πολύ δυναμική συνεργασία και με τα πανεπιστήμια. Γνωρίζω ότι κάποιοι από εσάς σήμερα μαζί μας είστε και ίσως φοιτητές, ίσως να κάνετε κάποιο μεταπτυχιακό ή διδακτορικό. Οπότε, να πούμε ότι ξεκίνησε η συνεργασία με κάποια πανεπιστήμια στην Αμερική, όπως το Columbia University και κάποια άλλα. Έχουμε επεκταθεί σε όλο τον κόσμο. Έχουμε ειδικά προγράμματα για τα πανεπιστήμια, για πρόσβαση ουσιαστικά στα λογισμικά μας, το οποίο σημαίνει ότι οι φοιτητές και όσοι κάνουν έρευνα μπορούν να τα εκμεταλλευτούν μπορούν να τα εκμεταλλευτούν σε πολύ καλές τιμές, και φυσικά και με την υποστήριξη της Alter. Οπότε νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ήδη ο Γιώργος Τσολακίδης μοιράζεται την οθόνη, οπότε Γιώργο, ο λόγος είναι σε σένα, μπορείς να ξεκινήσεις. Και φυσικά οποιαδήποτε στιγμή υπάρχει κάποια απορία, έχουμε και το chat, μπορούμε να τα δούμε και στο τέλος και να την καλύψουμε. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή. Ονομάζομαι Γιώργος Τσολακίδης. Εργάζομαι ως Application Engineer σχεδόν τον τελευταίο 1 χρόνο για την Προσομειώνω, και ουσιαστικά οι αρμοδιότητες μου είναι στο technical support, είτε ήδη υπάρχουν πελατών, είτε σε ανθρώπους που θέλουν να γνωρίσουν τις λύσεις Alter. Θα ήθελα για αρχή να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο σας.
Σήμερα έχουμε ετοιμάσει μια σύντομη παρουσίαση σχετικά με λύσεις τις οποίες μπορούμε να εφαρμόσουμε στη βιομηχανία του aerospace και του defense. Ας δούμε λοιπόν τι περιλαμβάνει η σημερινή παρουσίαση. Θα δούμε κάποιες ανάγκες που συναντάμε συχνά και απαιτήσεις για τη συγκεκριμένη βιομηχανία. Θα δούμε τι λύσεις προσφέρουμε εμείς και βλέπουμε ότι επαφίονται αρκετά καλά στα συγκεκριμένα προβλήματα που παρουσιάζονται. Και τέλος, θα δούμε ποια είναι τα ωφέλη ουσιαστικά, όπως είπε και ο Γιώργος, της προσομοίωσης, μέσα και από ένα success story, όπου η συνεργασία της Altair με κάποιο πελάτη οδήγησε σε ένα πολύ επιτυχημένο project. Οπότε ξεκινήσουμε λίγο από τις ανάγκες. Η πολυπλοκότητα και γενικότερα οι υψηλές απαιτήσεις τις οποίες υπάρχουν στο συγκεκριμένο κλάδο της βιομηχανίας οδηγούν ουσιαστικά σε πολύ υψηλές απαιτήσεις όσον αφορά το τελικό προϊόν, ωστόσο δημιουργούν και αρκετά σύνθετη ανάλυση κατά τη διάρκεια της ανάπτυξης και δημιουργίας του προϊόντος. Παραδείγματος χάρη, οι επιχειρήσεις και οι οργανισμοί συνεχώς θέτουν ως ένα βέλτιστο στόχο τη μείωση του βάρους του παραγόμενου προϊόντος. Αυτό που μπορεί να μας ωφελήσει, παραδείγματος χάρη στην ελαχιστοποίηση της κατανάλωσης καυσίμων και overall στην καλύτερη απόδοση του εκάστοτε προϊόντος. Ωστόσο, η διαχείριση του βάρους είναι μια διαδικασία η οποία μπορεί να περιλαμβάνει αρκετά μεγάλο αριθμό μεταβλητών. Συναντάμε συχνά περιπτώσεις στις οποίες το βάρος συνυπολογίζεται μετέπειτα αφότου έχει παραχθεί είτε το πρωτότυπο είτε το τελικό προϊόν και αυτό ουσιαστικά μειώνει την απόδοσή του ή δεν θέτει τους κατάλληλους στόχους, τους οποίους θα πρέπει να έχουμε ορίσει σε κάποιο πρώιμο στάδιο, ώστε να επιτύχουμε το σκοπό μας. Αντίστοιχα, τα σύνθετα υλικά που συχνά βλέπουμε να αναλαμβάνουν το ρόλο αυτού του μειωμένου βάρους με τις βελτιωμένες ιδιότητες τις οποίες φέρουν, αποτελούν επίσης μια σύνθετη διαδικασία μελέτης για έναν μηχανικό, αφού εισάγουν ουσιαστικά ένα μεγάλο αριθμό μεταβλητών επίσης, είτε αυτές μπορεί να αναφέρονται στον τρόπο με τον οποίο γίνεται το λεγόμενο stacking, τον αριθμό των στιβάδων που θα δημιουργηθούν τις γωνίες τους. Επομένως, δημιουργούν πρόβλημα στον εκάστοτε μηχανικό και τον περιορίζουν ουσιαστικά ώστε η μελέτη του να επαφίεται καθαρά και μόνο είτε σε πειραματικά δεδομένα είτε στην εμπειρία του. Αυτό δεν είναι ο βέλτιστος τρόπος προφανώς με τον οποίο θα πρέπει να γίνεται μία ανάλυση. Τέλος, όσον αφορά τις ανάγκες που συναντάμε συχνά, προκύπτουν θέματα συνήθως στον ηλεκτρολογικό εξοπλισμό που συμπεριλαμβάνεται σε κατασκευές αεροναυπηγικής, σύμφωνα με φαινόμενα EMC και EMI, δηλαδή ηλεκτρομαγνητικά φαινόμενα όσον αφορά τη συμβατότητά τους και την παρεμβολή την οποία μπορεί να έχουν. Και θέλουμε να είμαστε σίγουροι από το σχεδιασμό κιόλας του εκάστοτε εξοπλισμού ότι δεν θα υπάρχει κάποια δυσλειτουργία η οποία μπορεί να επιφέρει σοβαρό είτε κόστος είτε ακόμα και κάποιο malfunction. Οπότε σήμερα ποιες είναι οι λύσεις οι οποίες θα συζητήσουμε μαζί. Θα ξεκινήσουμε με το HyperMesh, θα συνεχίσουμε με το SimLab και τέλος θα δούμε το FECO. Το HyperMesh ουσιαστικά είναι ναυαρχίδα της Altair, ένα από τα πιο ιστορικά εργαλεία στο κομμάτι της προσομοίωσης με εμπειρία πάνω από 30 χρόνους στο συγκεκριμένο κλάδο. Πρόκειται για μια πλήρως ολοκληρωμένη πλατφόρμα, καθώς περιλαμβάνει και τα τρία βασικά στάδια του ΚΑΕ, του Computational Aided Engineering, δηλαδή αναφέρομαι στο pre-process, στον καθαρισμό και την απλοποίηση της γεωμετρίας, τη δημιουργία ενός υπολογιστικού πλέγματος και ουσιαστικά τη μαθηματική περιγραφή του φαινομένου που θέλουμε να μελετήσουμε. Συνεχίζουμε με την επίλυση, όπου η Altair προσφέρει για το εκάστοτε πρόβλημα έναν αντίστοιχο επιλύτη και αντίστοιχα το HyperMesh έχει και έναν ενσωματωμένο post-processor,
με τον οποίο μπορούμε να ψηφιοποιήσουμε τα αποτελέσματά μας, να δημιουργήσουμε κάποιο διάγραμμα ή να συντάξουμε κάποιο report. Τώρα, πού χρησιμοποιείται το Hypermesh? Το Hypermesh κατά κύριο λόγο χρησιμοποιείται σε προβλήματα μηχανικής αντοχής, structural φαινόμενα, δυναμικά φαινόμενα, ακουστικά φαινόμενα ή σε κάποια μελέτη CFD, υπολογιστικής ρευστομηχανικής. Χαρακτηρίζεται κατά κύριο λόγο ως ένας από τους καλύτερους, αν όχι ο καλύτερος, αλγόριθμος για μελέτες βελτιστοποίησης. Και ουσιαστικά αυτό που το ξεχωρίζει είναι το πλέον πολύ νέο και ευέλικτο περιβάλλον το οποίο φέρει στα τελευταία του version, όπου ουσιαστικά είναι εύχριστο για τον εκάστοτε μηχανικό και αντίστοιχα αυξάνει σε πολύ μεγάλο βαθμό την απόδοσή του. Τέλος, μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε από το design process, δηλαδή όταν δεν γνωρίζουμε ποιο είναι το τελικό προϊόν, μέχρι και την τελευταία λεπτομερή ανάλυση που θέλουμε να κάνουμε, πρωτού γίνει ουσιαστικά το στάδιο του validation του προϊόντος και βγει στην αγορά. Προφανώς είναι ένα λογισμικό το οποίο είναι open architecture, το οποίο σημαίνει ότι αναφερόμαστε σε μεγάλη διασυνδεσιμότητα είτε με CAD εργαλεία, είτε με άλλους commercial solver, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στη διασύνδεση μεταξύ να κάνουμε μια pre-process ανάλυση και να επιλύσουμε το πρόβλημά μας, παραδείγματος χάρη, αν έχουμε κάποιον άλλο solver στη διαδικασία μας. Ταυτόχρονα στις τελευταίες version θα δούμε ότι υπάρχουν και αρκετά ενσωματωμένα εργαλεία σχετικά με το artificial intelligence, όπου μπορεί ο χρήστης να κάνει κάποιες προβλέψεις είτε πάνω στη γεωμετρία του είτε πάνω στο πλέγμα του και αντίστοιχα κάποια shape recognitions που μπορεί να είδατε στο βίντεο, τα οποία ουσιαστικά βοηθάνε το χρήστη, ούτως ώστε να αναγνωρίζει αυτόματα το λογισμικό μόνο του συγκεκριμένα γεωμετρικά χαρακτηριστικά. Παραδείγματος χάρη, μπορούμε να αναφέρουμε από κάποια balls που υπάρχουν συνήθως σε μεγάλα assemblies, μέχρι και παρόμοια parts τα οποία εισάγουμε, αλλάζουμε στο CAD πρόγραμμά μας και μετά τα ξαναεισάγουμε, ούτως ώστε να αντιλαμβάνονται αυτές τις διαφορές. Στη συνέχεια θα δούμε το SimLab. Το SimLab χαρακτηρίζεται ως ένα εργαλείο multi-physics, δηλαδή χρησιμοποιείται κατά κόρον σε προβλήματα τα οποία εμπλέκεται παραπάνω από ένας κλάδος της μηχανικής. Όπως και το Hypermesh, έτσι και το SimLab χαρακτηρίζεται από πολύ μεγάλη διασυνδεσιμότητα, είτε όσον αφορά το τι αρχείο CAD θα χρησιμοποιήσουμε για να εισάγουμε τη γεωμετρία μας, είτε του solver εντός και εκτός alter, τους οποίους μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εφόσον κάνουμε όλοι μας τη διαδικασία του pre-process. Και το SimLab ξεχωρίζει ουσιαστικά για δύο βασικά πράγματα. Ξεχωρίζει για την πολύ ψηλή αυτοματοποιημένη ροή εργασίας που διαθέτει και προσφέρει στο χρήστη. Αυτό ουσιαστικά έχει να κάνει, εδώ θα βλέπετε και το γραφικό περιβάλλον, ουσιαστικά έχει να κάνει με το γεγονός ότι μελετάμε ένα θεωρητικά σύνθετο φυσικό φαινόμενο με αρκετά templates και αυτοματοποιήσεις εντός του SimLab, οι οποίες απαιτούν από το χρήστη ουσιαστικά το λιγότερο δυνατό effort για να φτάσει από τη διαδικασία ανάλυσης στα αποτελέσματά του, να κάνει κάποιο DOE, Design of Experiment κτλ. Όπως είπα, χρησιμοποιείται για multi-physics συνήθως προβλήματα. Και το δεύτερο βασικό χαρακτηριστικό που σχολιάζουμε αυτή τη στιγμή είναι το CAD Associativity, ουσιαστικά, το οποίο δημιουργείται ένα link μεταξύ της CAD γεωμετρίας της οποίας εισάγω εντός του SimLab με το μοντέλο που έχω δημιουργήσει, οπότε οποιαδήποτε αλλαγή μπορεί να αντιληφθεί το SimLab η οποία έχει προέρθει σε περιβάλλον CAD, αυτή τη μεταφράζει στο τελικό μας μοντέλο και ουσιαστικά δεν χρειάζεται να κάνουμε ξανά και ξανά την ίδια διαδικασία από την αρχή. Συνέχεια έχουμε το FICO. Το FICO είναι μια αξιόπιστη λύση για πάνω από 20 χρόνια σε προβλήματα simulation ηλεκτρομαγνητικών φαινομένων υψηλής συχνότητας. Χρησιμοποιείται
συναντάται συνήθως σε βιομηχανίες όπως το aerospace που συζητάμε σήμερα, στην αυτοκινητοβιομηχανία είτε στις τηλεπικοινωνίες, και ουσιαστικά είναι ένας εξαιρετικός επιλύτης, ούτως ώστε να κάνουμε μία ανάλυση αντένας, θα δούμε και στη συνέχεια το βίντεο, όπου ουσιαστικά που συναντάται η χρήση του FECO. Το FECO χρησιμοποιείται είτε στο επίπεδο σχεδιασμού και ανάλυσης για τοποθέτηση αντένας, σε κάποια διάδοση ενός ηλεκτρομαγνητικού κύματος, θα το δούμε σε εφαρμογές 5G, ακόμα και σε ιατρικές μελέτες, παραδείγματος χάρη σε κάποιο MRI, και ουσιαστικά μπορούμε να δούμε επίσης σε περίπτωση παρεμβολής κάποιου αντικειμένου μέσα σε κάποιο ραντάρ. Υπάρχουν αρκετά case study τα οποία δείχνουν τη χρησιμότητα του FECO, όπως είδαμε εδώ, το SKA Telescope, η COMAC ως αεροναυπηγική, το Hyundai Mobis και άλλα. Καταλήγουμε, όπως είπε και ο Γιώργος, ουσιαστικά στα ωφέλη τα οποία προκύπτουν από τη χρήση ενός λογισμικού προσομοίωσης. Η βασική λογική επαφίεται στο γεγονός ότι ουσιαστικά θα κάνουμε το τεστ του προϊόντος που θέλουμε να παράξουμε και να δημιουργήσουμε ψηφιακά πλέον και στο μεγαλύτερό του βαθμό, σε όλο το design process του. Αυτό που αποσκοπεί ουσιαστικά στη μείωση των κόστων παραγωγής, αφού ουσιαστικά απομακρύνουμε τα πολλά prototypes, τα οποία μπορεί να μην χρησιμοποιηθούν καν ως τελικό προϊόν, και εξοικονομούμε χρόνο, ούτως ώστε από το design process να καταλήξουμε στο τελικό προϊόν μέσω του υπολογιστή μας. Αυτό μας βοηθάει ούτως ώστε να έχουμε κάποιο time frame, ούτως ώστε να γνωρίζουμε με ποιον τρόπο θα ξεκινήσει η υλοποίηση μιας ιδέας να φτάσει σε ένα τελικό προϊόν. Προφανώς, για εταιρείες οι οποίες θέλουν να πρωτοτυπήσουν ως προς κάτι, μειώνει το ρίσκο το οποίο θα πρέπει να λάβουν, αφού ουσιαστικά κατέχουν ένα εξαιρετικό εργαλείο το οποίο θα τους διευκολύνει την παραγωγικότητά τους. Αυτό που εδώ που θα καταλήξουμε ουσιαστικά είναι το success story το οποίο συζητήσαμε στην εισαγωγή. Το συγκεκριμένο project ουσιαστικά συμπεριλάμβανε την απέτηση της Airbus, ούτως ώστε να μειωθεί το βάρος του αεροσκάφους Α380, το οποίο ουσιαστικά ήταν και το μεγαλύτερο αεροσκάφος επιβατικό για την εποχή του τότε. Με τον τρόπο αυτό θα υπήρχε προφανώς μείωση των ρήπων και μείωση της κατανάλωσης των καυσίμων, ενώ θα υπήρχε ουσιαστικά και πολύ καλύτερη απόδοση του συγκεκριμένου αεροσκάφους. Οπότε ουσιαστικά τι έγινε, η Altair σε συνεργασία με την Airbus αποφάσισαν να μελετήσουν το συγκεκριμένο αεροσκάφος και να κάνουν ουσιαστικά μέσω του OptiStruct, που είναι ο structural solver της Altair στο περιβάλλον του Hypermesh που είδαμε προηγουμένως, κάνανε μία μελέτη βελτιστοποίησης και μία ανάλυση ουσιαστικά πάνω στα πλευρά του αεροσκάφους. Αυτό που συνέβη ουσιαστικά είναι η βελτιστοποίηση τόσο μορφολογικά όσο και τοπολογικά 13 πλευρών του φτερού ουσιαστικά, και οδήγησε στο αξιοσημείωτο αποτέλεσμα της μείωσης κατά 500 κιλά για το κάθε αεροσκάφος που από τότε κατασκευάστηκε. Θα δούμε και το γράφημα εδώ που περιλαμβάνει ουσιαστικά τη διαδικασία που ακολουθήθηκε. Τοποθετήθηκε ένα μοντέλο στο οποίο έγινε το πρώτο στάδιο βελτιστοποίησης, τοπολογικό, ούτως ώστε να δούμε ποια είναι η καλύτερη τοπολογία και πώς μπορεί να μειωθεί το υπάρχον πλευρό στο αεροσκάφος. Ακολούθησε μία περαιτέρω ανάλυση, όπου ουσιαστικά η Altair μαζί με την Airbus χρησιμοποίησαν τις φορτίσεις, την αντοχή και όλα τα requirements που χρειάστηκαν, ούτως ώστε να κάνουν μία βελτιστοποίηση δεύτερη όσον αφορά το μέγεθος αλλά και το σχήμα που θα έχει το τελικό προϊόν.
Και εφόσον ολοκληρώθηκε η βελτιστοποίηση, ουσιαστικά παράχθηκε το τελικό προϊόν, το οποίο είναι αυτό, όπως βλέπετε στο διάγραμμα, με το αξιοσημείωτο και πάλι αποτέλεσμα, το οποίο έφερε τη μείωση κατά 500 κιλά σε ολόκληρο το αεροσκάφος μέσω της μελέτης στον OptiStrack και στο περιβάλλον του HyperMesh που είδαμε. Αυτά είχα να παρουσιάσω εγώ για εσάς σήμερα. Ελπίζω να ήταν μια επικοδομητική συζήτηση, να είδατε κάτι το οποίο ενδεχομένως να μπορεί να βελτιώσει την παραγωγική σας διαδικασία και τον τρόπο με τον οποίο εργάζεστε για την ανάπτυξη κάποιου προϊόντος. Και ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Γιώργο, ευχαριστούμε πολύ. Όπως ανέφεραν και οι συνεργάτες μου προηγουμένως, εγώ είμαι ο Νίκος Καραγκούνης, είμαι υπεύθυνος της Προσομοιώνω, που είναι αντιπρόσωπος της Altair Engineering για την Ελλάδα και την Κύπρο. Επομένως, κάνουμε αυτά τα webinars μαζί συνεργατικά στην ελληνική γλώσσα, απευθυνόμενοι στο κοινό της Ελλάδας και της Κύπρου. Με πολλούς από εσάς συνεργαζόμαστε ήδη που έχετε συνδεθεί και χαίρομαι γι' αυτό. Αν κάποιος έχει ερώτηση στο chat, νομίζω αυτή τη στιγμή μπορούμε να κάνουμε έναν ανοιχτό διάλογο. Όπως αναφέραμε, είναι η συνέχεια από μια σειρά διαδικτυακών webinars. Το προηγούμενο ήταν εισαγωγικό, γι' αυτό και δεν σταθήκαμε πολύ στα εισαγωγικά για το μέγεθος Altair σαν παγκόσμια πολυεθνική εταιρεία. Μπήκαμε περισσότερο στις λύσεις που ταιριάζουν για την βιομηχανία της άμυνας. Και θα ήταν χαρά μας σίγουρα, γιατί σε ένα webinar δεν μπορούμε να δείξουμε όλο το εύρος των δυνατοτήτων, όπως αναφέραμε, των λογισμικών HyperMesh, του FICO ή του SimLab ή οποιαδήποτε άλλη λύση που είδατε ότι μπορεί να ταιριάζει στις ανάγκες σας, είτε ήδη χρησιμοποιείτε κάποια από τα λογισμικά μας είτε όχι, μπορούμε φυσικά να επικεντρωθούμε και να κάνουμε κάποιο εξειδικευμένο meeting πάνω σε αυτό. Στο σημείο αυτό, Νίκο, να ζητήσω, ωραία, θα αφήσουμε σίγουρα λίγα λεπτά για το chat, να δούμε αν υπάρχει κάποια ερώτηση. Αν γίνεται ζωή, να μοιραστείς και τα email στο chat με όλους, σε περίπτωση που κάποιος θέλει να έρθει ή να κάνει κάποια ερώτηση πιο εξειδικευμένη που χρειάζεται συζήτηση, να έρθει σε επαφή μαζί μας. Γιατί εγώ δεν μπορώ να το κάνω, δεν μπορώ να στείλω τα email. Και κάτι ακόμα το οποίο ήθελα να προσθέσω σε όσους μας ακούτε τώρα είναι ότι ο Γιώργος ανέφερε κάποια ονόματα από λογισμικά. Να πούμε ότι αυτά, δηλαδή όλα το HyperMesh, ο OptiStrack, το FICO είναι διαφορετικές λύσεις, διαφορετικά λογισμικά, αλλά όπως είχαμε αναφέρει και στο πρώτο webinar, ίσως κάποιοι από εσάς να μην ήσασταν, ότι όλα αυτά τα λογισμικά βρίσκονται κάτω από το ίδιο μοντέλο αδειοδότησης της Altair, το οποίο λειτουργεί με units, το οποίο πρακτικά σημαίνει ότι εσείς δεν αγοράζετε το λογισμικό αυτό καθεαυτό, δεν παίρνετε δηλαδή το λογισμικό, αλλά παίρνετε έναν αριθμό από units, τα οποία μπορείτε να τα συνδυάσετε και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να αγοράσετε περισσότερα του ενός λογισμικού στην τιμή αυτού που έχει τα περισσότερα units. Δηλαδή, για να σας δώσω να καταλάβετε, αν για παράδειγμα υπάρχει ένας επιλητής ο οποίος αντιστοιχεί σε έναν ορισμένο αριθμό από units και υπάρχει ένα άλλο λογισμικό, για παράδειγμα για το meshing, το οποίο έχει λιγότερα units, μπορείτε να έχετε και τις δύο αυτές λύσεις στην τιμή του ενός, στην τιμή δηλαδή του επιλητή. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι ενδιαφέρει ιδιαίτερα εταιρείες οι οποίες έχουν διαφορετικά departments και για παράδειγμα τους μηχανολόγους, μηχανικούς, τους ηλεκτρολόγους, εταιρείες οι οποίες έχουν διαφορετικές ανάγκες από προσομοίωση. Μπορείτε να τα συνδυάσετε και να εξοικονομήσετε πάρα πολύ μεγάλο κόστος συγκριτικά, ας πούμε, με τις ανταγωνιστικές εταιρείες, με το συγκεκριμένο δηλαδή μοντέλο αδειοδότησης της Altair. Η τεχνική υποστήριξη φυσικά συμπεριλαμβάνεται σε όλο το πακέτο. Έχουμε μια πολύ δυνατή τεχνική ομάδα και στην Ελλάδα, η οποία είναι based και στην Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Βλέπω τώρα ότι η Ζωή έχει μοιραστεί και τα email στο chat, οπότε οποιαδήποτε απορία έχετε και πάλι, είτε στο Νίκο τον Καραγκούνη από την Προσομοιώνω,
είτε στο Γιώργο τον Τζουλακίδη, κυρίως για τεχνικής φύσεως ερωτήσεις, και σε εμένα για αν θέλετε να έχουμε κάποια περαιτέρω συζήτηση. Δεν βλέπω κάποια ερώτηση στο chat. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι. Αυτό που θέλω έτσι να αναφέρω συμπληρωματικά, Γιώργο, έτσι όπως το περιέγραφες, είναι ότι ένα τυπικό θέμα που έχει συνήθως η έρευνα πηγή είναι το Fluid Structures Interaction. Δηλαδή, εκεί μπορεί να έχει πρόσβαση παίρνοντας έναν επιλυτή, παραδείγματος χάρη structural σε εμάς με το μοντέλο αδειοδότησης, και να μπορεί να κάνει coupling με τον AccuSolve, με το CFD solver μας, για να κάνει προβλήματα FSI ουσιαστικά και να κάνει allocate το budget έως και στο μισό, δηλαδή. Αυτό είναι ένα πιο τυπικό πρόβλημα, αλλά αυτό μπορούμε φυσικά, εντάξει, όταν θα μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε τον καθένα ξεχωριστά. Ωραία, ωραία. Και φυσικά, όπως είπαμε και με τα πανεπιστήμια, η Altair έχει πολύ δυναμική παρουσία, είτε με χορηγίες για φοιτητικές ομάδες, είτε με αδειοδοτήσεις ξεχωριστά σε φοιτητές, σε καθηγητές που μπορούν να παρέχουν courses τα οποία θα χρησιμοποιούν τα λογισμικά μας, σε μεταπτυχιακούς ή διδακτορικούς φοιτητές που θέλουν να κάνουν ανοιχτή έρευνα. Όλα αυτά είναι πακέτα τα οποία προσφέρει η Altair. Πολλά από αυτά είναι διαθέσιμα και στο ίντερνετ. Μπορείτε να τα κοιτάξετε, αλλά φυσικά εννοείται ότι θέλουμε και εμείς να έρθουμε σε επαφή μαζί σας. Εφόσον δεν υπάρχει κάποια ερώτηση, Γιώργο, ναι, δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι. Αντίστοιχα, να ενημερώσουμε και για το φυσικό event, Γιώργο. Θα λάβει χώρο το Σεπτέμβρη. Δεν ξέρω αν φαίνεται στις οθόνες. Ναι, φαίνεται. Θα τα πούμε λίγο κάτω. Ίσως και το link αυτό να μπορούμε να έχουμε στο chat, ώστε αν θέλει κάποιος να το πατήσει direct να το ακολουθεί, γιατί θα αναρτηθεί το agenda ουσιαστικά στις 27 Σεπτεμβρίου. Στη συνέχεια όλων αυτών των διαδικτυακών webinars θα κάνουμε ένα μεγάλο event, μια ημερίδα, με θέμα, όπως βλέπετε, Altair Technology Conference για την Ελλάδα, ξανά στην Αθήνα θα γίνει. Εντάξει, μετά το καλοκαίρι, αλλά καλό είναι, δηλαδή υπάρχει ένας σύνδεσμος για να γίνει register και να μπορούμε να γνωριστούμε και από κοντά με τα στελέχη. Είναι πολύ καλό για network, να γνωρίσετε users ήδη των λογισμικών μας, να ανταλλάξετε ιδέες, να συζητήσετε και με εμάς και με τα στελέχη που θα βρίσκονται και από άλλες χώρες. Οπότε, ναι, είναι και το link στο chat για το Altair Technology Conference. Τέλεια. Να πούμε ότι και πέρσι είχε γίνει, είναι η δεύτερη χρονιά ουσιαστικά φέτος στην Αθήνα. Πέρσι είχε γίνει πάλι πολύ μεγάλη επιτυχία. Νομίζω ότι όσοι είχαν παρευρεθεί θα θυμούνται ότι υπάρχουν πολλές διαφορετικές παρουσιάσεις, πολύ ενδιαφέρον συζητήσεις, ένα πολύ μεγάλο κοινό που σίγουρα μπορεί να βοηθήσει και στο networking, όπως είπε και ο Νίκος, ανταλλαγή απόψεων. Οπότε θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε εκεί, 27 Σεπτεμβρίου. Νομίζω ότι αν δεν υπάρχει κάποια ερώτηση, δεν ξέρω, Νίκο, αν μπορούμε λίγο να αναφέρουμε και τα επόμενα webinars, λίγο έτσι πολύ επιγραμματικά το πρόγραμμα. Τι έχουμε... Ουσιαστικά η ιδέα κάτω από αυτά τα webinars, έτσι ακριβώς όπως τα έχουμε προγραμματίσει, είχε γίνει ένα εισαγωγικό τον προηγούμενο μήνα, που βλέπω ότι ήταν και κάποιοι κοινοί άνθρωποι που είχαν παρακολουθήσει και το προηγούμενο, άρα θα ακολουθούν, και μετά ήταν να γίνει split ακριβώς ανάλογα τη βιομηχανία. Επομένως, πρώτο ήταν το εισαγωγικό, τώρα συνεχίζουμε με το Aerospace and Defense που ολοκληρώθηκε και θα ακολουθήσουν κάποια webinars τα οποία ξανά έχουν προσανατολισμό προς την βιομηχανία της ναυτιλίας, δηλαδή για να δούμε τα εργαλεία μας πώς ακριβώς ταιριάζουν στις ανάγκες της βιομηχανίας αυτής. Είναι γενικότερα για το Heavy Industry άλλο ένα webinar, οπότε σίγουρα θα ήταν πολύ θετικό αν κάποιος είναι εδώ και από κάποια άλλη βιομηχανία ή η εταιρεία του δραστηριοποιείται σε πάνω από ένα vertical, παραδείγματος χάρη, θα μπορούσε να συνδεθεί, να κάνει join και σε κάποιο από τα επόμενα. Αλλά φυσικά είμαστε ανοιχτοί στα email για να κάνουμε κάποιο προσωποποιημένο, αν χρειάζεται, ραντεβού, web call, για να γνωριστούμε περισσότερο σε όσους δεν μας γνωρίζετε.
Ωραία, τέλεια. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, νομίζω ότι μπορούμε να το κλείσουμε εδώ. Να σας ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά όλους όσους συμμετείχατε, όσους παρακολουθήσατε αυτή την παρουσίαση για τις λύσεις της Altair στο Aerospace και Defense Industry. Θα σας περιμένουμε φυσικά για τα επόμενα webinars, τόσο και στο live event στο Altair Technology Conference στην Αθήνα, 27 Σεπτεμβρίου. Μείνετε συντονισμένοι. Σίγουρα θα έχουμε και στο LinkedIn ανακοινώσεις για τα next steps και για άλλη μια φορά σας ευχαριστούμε. Να σας ευχηθούμε σίγουρα και καλό καλοκαίρι. Ελπίζουμε να μην διακόψαμε κάποιο μπάνιο στη θάλασσα σε ορισμένους και θα χαρούμε να έρθουμε σε επαφή μαζί σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.